παράθεση αυτή. Πάμε στο δέλτα. Στο δέλτα, παιδιά, το οποίο είναι έτσι. Εγώ προσωπικά το έχω δει και πολλές φορές και έτσι, το δέλτα. Μην με ρωτάτε πώς γίνεται στα ελληνικά να υπάρχει αυτό. Εγώ το έχω δει πολλές φορές καλλιγραφικό αυτό. Τέλος πάντων, δεν θα σας μπερδέψω. Θα το σβήσω. Σαν να μην το είπα ποτέ. Αφήστε με να σας μπερδέψω. Αλλά εμένα μου αρέσει. Θα το ξαναγράψω. Λοιπόν, δέλτα. Not like D. It's not like door. It's a soft sound sticking your tongue out a bit. And the word I will give you to pronounce it is the word δώρο. It means present. Δώρο. Αφού το αλλάξαμε σε πορτοκαλί, το δέλτα, ας γράψουμε ότι είναι το δέλτα. Μέσα σε παρένθεση. Αχ, πώς να το γράψουμε τώρα αυτό, που δεν είναι αυτός ο ήχος. Ας το κάνουμε κάπως έτσι, για να πούμε ότι είναι το δου. Ας το κάνω κάπως έτσι. Δέλτα. Δέλτα. Το ξαναγράφω. Δ.